θέλετε λαμπερό, όμορφο δέρμα. Καλησπέρα και πάλι. Εύχομαι να είστε καλά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Είμαι πάρα πολύ καλά σήμερα. Πολύ φευγάτος. Τρίτη εκπομπή μέσα σε ούτε μισή ώρα. Τρίτη εκπομπή live ούτε σε μισή ώρα. Και θα ξαναδούμε την Ασταξανθίνη, την οποία την είδαμε μόλις πριν από λίγα δευτερόλεπτα. Γι' αυτό κάντε εγγραφή και like στο κανάλι, καθώς εδώ δεν αστειευόμαστε, βαράμε εκπομπές συνέχεια. Λοιπόν, πριν λίγα λεπτά λοιπόν, έλεγα το τι είναι η Ασταξανθίνη. Είναι ένα αντιοξυδωτικό το οποίο προστατεύει τα ανθρώπινα κύτταρα από το οξυδωτικό στρες και γενικά από τις βλάβες των ελεύθερων ριζών. Επαναλαμβάνω, αυτή η εκπομπή αφορά φυσικά όλους μας, αλλά κυρίως αυτούς που ασχολούνται με υγεία, διατροφή, αδυνάτισμα και φυσικά σε αυτό θέλετε ευτυχώς ή δυστυχώς. Για μένα ευτυχώς, οι γυναίκες αυτή την εποχή μας έχουν περάσει πολύ μας. Τους άντρες, γι' αυτό άντρες βάλτε τα δυνατά σας. Η σημερινή εκπομπή είναι από ένα άρθρο το οποίο, το λέω στα αγγλικά πάντα, Systematic Review and Meta-Analysis on the Effects of Astaxanthin on Human Skin Aging λέγεται το εν λόγω άρθρο, και πάμε να δούμε τι θα μας αποδώσει σήμερα η μετάφραση του εν λόγω άρθρου. Αυτό λοιπόν το καροτενοειδές, η λεγόμενη ασταξανθίνη, μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της μείωσης της ελαστικότητας και της υγρασίας του δέρματος καθώς μεγαλώνουμε, αναφέρουν επιστήμονες. Η συνιστόμενη δόση είναι 4 έως 6 χιλιοστόγραμμα την ημέρα σύμφωνα με μελέτη του 2021, και φυσικά πάμε να δούμε τι έδειξε τελικά αυτή η μελέτη. Και είναι όντως τόσο καλή η μελέτη? Θα φανεί στο τέλος. Δείξτε λίγη υπομονή. Κινέζοι ερευνητές από το Κεντρικό Νότιο Πανεπιστήμιο Δασοκομείας και Τεχνολογίας, στα αγγλικά είναι Central South University of Forestry and Technology, παρακολούθησαν 9 ελεγχόμενες τυχεοποιημένες δοκιμές με πλασίμπο παύλα εικονικό φάρμακο σε υγιή άτομα με γυρασμένο δέρμα, στα οποία χορηγήθηκαν συμπληρώματα ασταξανθίνης. Αυτά ήταν συχνά, λέει, κάψουλες γέλης που περιείχαν έλαιο στο οποίο διαλύθηκε η ασταξανθίνη. Οι δόσεις κυμαίνονταν από 2 έως και 12 χιλιοστόγραμμα ασταξανθίνης την ημέρα. Οι δοκιμές διήρκεσαν από 2 εβδομάδες έως και 1 χρόνο. Αρκετά. Η ασταξανθίνη προερχόταν συνήθως από το φύκι Haematococus pluvialis, αναφέρουν οι ερευνητές. Παρεπιπτόντως, αναφέρει κάπως χιουμοριστικά επίσης το άρθρο, η ασταξανθίνη είναι ένα καροτενοειδές που με λίγη ποιητική αδεία μπορεί, λέει, να περιγραφεί ως μία παραλλαγή ή ως ένα ξαδελφάκι της β-καροτίνης που ανέφερα σε προηγούμενη μου εκπομπή. Κάτσε και δες την, είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικές όλες οι εκπομπές που ανεβάζω σήμερα σχετικά με την υγεία, και αποδείξαμε ότι τόσο η β-καροτίνη όσο και η ασταξανθίνη, έτσι, χρειάζονται τροφή για να έχουν πολύ καλύτερη απορρόφηση, και φυσικά χρειάζονται λίπος. Πάμε τώρα στα αποτελέσματα, τα οποία από ό,τι βλέπω είναι λίγο αμφιλεγόμενα, αν και ελπιδοφόρα για εσάς τις κυρίες που θέλετε να έχετε όμορφο παύλα λαμπερό δέρμα. Ας δούμε το γιατί. Λοιπόν, αποτελέσματα. Η συμπλήρωση ασταξανθίνης δεν είχε πιστική επίδραση στο βάθος των ρητίδων. Θα πούνε οι κυρίες τώρα από το κορονάκι. Απογοητεύομαι. Μην απογοητεύεσαι. Μην απογοητεύεσαι. Είμαι εδώ για σένα, κυρία από το κορονάκι. Και από την Εκάλη. Και από τη Γλυφάδα. Όπου κι αν είστε. Καλά να είστε μόνο. Λοιπόν, ακούστε όμως τώρα. Δεν είχε πιστική επίδραση στο βάθος των ρητίδων. Αλλά
η συμπλήρωση είχε μέτρια έως σημαντική επίδραση στην ελαστικότητα και την υγρασία του δέρματος. Δύο λοιπόν από τους τρεις παράγοντες, ελαστικότητα και υγρασία δέρματος, είδανε οι επιστήμονες θετικά αποτελέσματα. Πόσο θετικά? Για να δούμε. Αυτά, λέει, τα δύο τελευταία αποτελέσματα ήταν αισθητικά και κλινικά σημαντικά της ασταξανθίνης. Επαναλαμβάνω, αισθητικά και κλινικά σημαντικά. Γεγονός το οποίο είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο για τις κυρίες στην Εκάλη και στο Κολονάκι. Οι δόσεις τώρα στις οποίες η ασταξανθίνη βελτίωσε αυτές τις παραμέτρους του δέρματος, ήτι ελαστικότης και υγρασία, είναι 4 έως 6 χιλιοστόγραμμα την ημέρα. 4 έως 6 χιλιοστόγραμμα. Σας είχα πει σε προηγούμενη μου εκπομπή ότι πάνω κάτω τα πιο πολλά συμπληρώματα έχουν 5 χιλιοστόγραμμα. Τα πιο πολλά που έχω πετύχει. Σπάνια κάποιον να είναι πολύ καλό, πολύ ποιοτικό να έχει 10. Η προστιθέμενη αξία ακόμη υψηλότερων δόσεων ήταν ασαφής, λένε οι ερευνητές, για το αν δηλαδή βοηθάει ή όχι. Σε ορισμένες δοκιμές το αποτέλεσμα ήταν ορατό μετά από μόλις, πόσο λέτε, 4 εβδομάδες χορήγησης συμπληρωμάτων ασταξανθίνης στην ελαστικότητα και την υγρασία του δέρματος. Μετά από 4 εβδομάδες. Και αν ακολουθήσεις θα σου πω στο μέλλον ακόμα ένα πάρα πολύ γελιοδέστατο, εύκολο, μυστικό για να έχεις όντως λαμπερή επιδερμίδα και για να γυαλίζει το μέτωπος όπως το δικό μου. Αυτό είναι υγρασία. Αυτό είναι υγρασία. Εντάξει. Το πιστεύετε? Αυτό είναι υγρασία. Τόσο πολύ υδρώνω. Το γιατί όμως υδρώνω και γιατί βοηθάει ο υδρότας, κάνε εγγραφή. Θα στα πω στο μέλλον. Γιατί βοηθάνε όλα αυτά. Όλα βοηθάνε. Ωραία. Σε ορισμένες λοιπόν δοκιμές, έλεγα πριν λίγο, το αποτέλεσμα έγινε ορατό μετά από μόλις 4 εβδομάδες ασταξανθίνης, ωστόσο τα βέλτιστα αποτελέσματα έγιναν ορατά μόνο μετά από 8 έως 12 εβδομάδες, που σημαίνει, κυρίες μου από το Κολονάκι, θα πρέπει να κάνετε υπομονή 2-3 μήνες και να παίρνετε τις κάψουλες ή τα έλαια ασταξανθίνης με το φαγητούλι σας, με λιπαρό γευματάκι, ωραία, για να έχετε όμορφο λαμπερό δέρμα. Αλλά επειδή είμαι λίγο σαν τον Τζόκερ και τον Μπέιν, κακός, γιατί πρέπει να είμαστε πιστοί σε αυτό που υπηρετούμε, γιατί διαφορετικά δεν το υπηρετούμε, μας υπηρετεί, έχω να σας πω και κάτι ακόμα. Προσοχή στο συμπέρασμα που βγάλανε οι επιστήμονες και δει ο άνθρωπος που γράφει το άρθρο. Κάτι δεν του άρεσε. Η αξιοπιστία και η ισχύ των στοιχείων περιορίστηκαν από τα μικρά μεγέθη δειγμάτων, ατελή σχεδιασμό μελέτης, μέθοδο εξαγωγής δεδομένων και πιθανές συγκρούσεις συμφερόντων, γράφουν οι ερευνητές και φυσικά ο αρθογράφος. Απαιτούνται περισσότερες και μεγαλύτερης κλίμακας και ισχυρότερες τυχεοποιημένες ελεγχόμενες δοκιμές, καθώς και χρήσης αντικειμενικών δερματολογικών αξιολογήσεων για την επιβεβαίωση των μηχανισμών. Που σημαίνει δεν ξέρουμε αν υπάρχουν συγκρούσεις συμφερόντων ή όχι. Ωραία, αυτό που ξέρουμε όμως και καταλαβαίνουμε είναι ότι 5 χιλιοστόγραμμα την ημέρα ασταξανθίνης, από ό,τι φαίνεται σε βάθος περίπου 2 έως 3 μηνών, φέρεται να έχουν θετικό αποτέλεσμα όσον αφορά την ελαστικότητα και την υγρασία του δέρματος, το οποίο φυσικά είναι αρκετά, θα έλεγα, ελπιδοφόρο για τις κυρίες οι οποίες θέλουν να λάμπουν δια της παρουσίας τους. Αυτά και από αυτήν την εκπομπή
Είμαι όπως πάντα ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, ο θετικός. Κάντε όσοι από εσάς θέλετε εγγραφή στο κανάλι, παρακολουθήστε περισσότερες εκπομπές στην playlist μου για την διατροφή και το αδυνάτισμα και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι σας, κάντε εγγραφή για μελλοντικές εκπομπές παύλα reviews που θα ανεβάζω από το διαδίκτυο. Όπως πάντα σε όλες τις εκπομπές το γράφω φυσικά και στο σχόλιο, πάντοτε με προσοχή και με το τηλέφωνο, εντάξει, στον γιατρό. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια εύχομαι σε όλους. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είσαστε καλά. Γεια σας. Θετική μου.